ξέρεις πως ευγήκες γελασμένη, θε να'ρθείς με ραγισμένη την καρδιά. Εν τω μεταξύ, οι Τούρκοι κατέλαβαν το Αφιόν Καραχισάρ. Αύγουστος του 22 ήταν. Άρχισε η διάσπαση του μετώπου. Ήρθανε τότε φαντάροι, δικοί μας. Πετάγαν τα όπλα εκεί πέρα. Διελήθη ο ελληνικός στρατός. Έγινε η καταστροφή. Εγώ μπήκα σε ένα καράβι ιταλικό, κολυμπώντας από την Αγία Τριάδα, αν ξέρετε τη Σμύρνη. Ας είναι καλά οι Ιταλοί. Και τι είχανε κι αυτοί βλέψει στη Μικρασία, φανήκαν άνθρωποι. Γέμισαν τα καράβια τους πρόσφυγες και τα φέρανε σε ελληνικό έδαφος. Ενώ οι άλλοι, Γάλλοι, Αμερικάνοι και προπάντων οι Άγγλοι που κατασκεύασαν εκείνο τον πόλεμο, τα συμφέροντά τους το θέλανε, έδειξαν τη χειρότερη διαγωγή. Μπήκα στο καράβι με το κορμί γυμνό και ένα παντελόνι κακήν κακός. Καμιά φορά φτάσαμε στο κερατσί. Είχα τέτοια πείνα. Νοσταλγούσα κάτι μακαρόνια με λάδι. Λέω, να είχα μια καραβάνα, τίποτα να φάω. Πέφτω στο νερό. Πέφτουν κι άλλοι. Βγαίνοντας όξω, ήταν και ένα σκεύος και κάτι πρόβατα. Μου έδωσε ένα παλιό πουκάμισο και έβαλε. Παρέα με ένα χιώτη, ξεκινάμε για τον Πειραιά. Φτάσαμε σε ένα εξοχικό και θυμάμαι μαγείρευε φασολάκι. Ήταν και ένα ζευγάρι μέσα. Λέω, με συγχωρείτε, λίγο νερό μας δίνετε? Μας είδανε. Από ποιο μέρος είστε ρε παιδιά? Τώρα, πρώτοι πρόσφυγες που ήρθαμε από τη Μικρασία. Καθίστε μας, λέει, τα τρώγει. Πάρτε τους να φάνε. Φάγαμε λοιπόν μια μερίδα φασολάκια έτσι μπόλικα και μας κέρασαν και ρετσίνα. Και να είναι αυτοί που μας κέρασαν υπέρ του βασιλιά. Μη στεναχωριέστε ρε παιδιά. Πάλι με χρόνια, με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι. Και για το μαρμαρωμένο βασιλιά και τέτοια. Λέω, εγώ έφαγα. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Και φύγαμε. Είχα θυμώσει. Το βράδυ τη βγάλαμε στον Άγιο Νικόλα του Πειραιώς. Εκεί είχαν μαζευτεί όλοι οι πρόσφυγες. Κοιμήθηκα σε ένα καροτσάκι μέσα, από αυτά που κάνουν θελήματα. Βλέπω και μια τραγιάσκα ξεχασμένη. Τη φόρεσα.
Το πρωί λέω του Χιώτη, θα πάμε να βρούμε δουλειά. Μου λέει, πού? Όποιο φουγάρο καπνίσει, εκεί θα πάμε. Καπνίζει ένα φουγάρο όπως βαδίζαμε. Μόλις το βλέπω, τώρα εγώ ξυπόλυτος, πάω. Να ο φύλακας του εργοστασίου. Λέω, με συγχωρείτε, πρόσφυγες είμαστε κι αν έχει καμιά δουλειά. Καλά, μου λέει, περάστε μέσα. Δυο δραχμές μεροκάματο και κοιμόμαστε και μέσα. Κάτι ήταν. Εν τω μεταξύ, να σκέφτομαι τι έγιναν οι δικοί μου. Βλέπω ένα μαχαλιώτη. Τι γίνεσαι, μωρέ? Αδερφός του Βασίλη, του ηθοποιού ήταν. Ποιος χωρέστε? Δεκανέας. Μου λέει, ο μεγάλος σου αδερφός χάθηκε. Η μάνα σου, ο πατέρας σου και ο μικρός πήγαν στη Μυτιλήνη. Τους γύρεψα. Έφαγα τον κόσμο. Δεν τους βρήκα.